Καλημέρα τα φιλαράκια μου. Έλα φιλαράκι, δεν το λες γιατί δεν έχουμε πάει για καφέ, αλλά εντάξει. Μην παρεξηγηθούμε κιόλας. Σήμερα θα σας δείξω πώς θα ντύσω το κεντρικό ξύλο. Πώς θα ντύσω το κεντρικό ξύλο με πολυαστερικό πανί. Από το πρώτο βίντεο που είχα κάνει, αυτό είναι το δεύτερο. Δεν έχω κάνει κάτι άλλο και μην νομίζω ότι αφήνω κενά. Απλά επειδή θα μπουν κάποια στιγμή αυτά τα ξύλα εδώ πέρα μπροστά, θα έρθουν αυτά τα ξύλα εδώ, για τον λόγο που είχα πει στο πρώτο βιντεάκι, για να δημιουργήσουμε ένα μπράτσο στο ξύλο αυτό που θα είναι εκτεθειμένο από εδώ πέρα πίσω μέχρι μπροστά. Γι' αυτό το λόγο, πριν το κάνουμε αυτό, θα πρέπει να ντύσουμε ένα πανί, το κεντρικό καδρόνι. Εντάξει, άποψή μου είναι αυτή για 4 λόγους. Ο λόγοι είναι ένας, ότι δεν θέλω να με ανοίξει κάποια στιγμή αν θα περάσω βίδες εδώ πέρα πάνω στην ποδοσιά, αν και είναι λίγο δύσκολο βέβαια αυτό. Δεύτερον, το μονώνουμε για να μην πάρει υγρασία και σαπίσει, αν και το έχω εμποτίσει με πολυαστέρα. Τρίτον, παντρεύουμε το παλιό το ξύλο με το καινούργιο. Μέχρι να τους χωρίσει ο θάνατος, φαντάζομαι. Λοιπόν, και ο τέταρτος λόγος ήταν ότι θα πρέπει να το κάνω τώρα, γιατί αν βάλω τα ξυλάκια μετά δεν θα είναι εύκολο. Λοιπόν, έχω ετοιμάσει τον πολυαστέρα μου, τον υγρό. Το πινέλα μου το διατηρώ σε ασετόν και πριν χρησιμοποιήσω το πινέλο, το πασαλίβω πάνω στα σημεία που θα περάσω το καινούργιο πανί, και για να μπορέσει να κάνει εφαρμογή, να ενεργοποιηθεί ο κάτω πολυαστέρας για να κάνει εφαρμογή με το καινούργιο. Το πανί μου είναι 1,20, φτάνει περίπου μέχρι εδώ. Ήδη άρχισε το πινέλο να κολλάει, από εκεί καταλαβαίνουμε ότι αρχίζει και ενεργοποιείται το από κάτω υλικό, το παλιό. Οποιαδήποτε προεξοχή υπάρχει, καλό είναι να την αφαιρούμε με οποιοδήποτε τρόπο, κάτι που βλέπουμε, γιατί θα μας φουσκώσει το πανί και θα υπάρχει φυσαλίδα. Λοιπόν, ξεκινάω την εφαρμογή και μπορώ να το δουλέψω εδώ ακόμα. Λοιπόν, θα δουλέψω το πανί, θα πιάσω περίπου 5 πόντους πιο κάτω από εδώ, στο όρθιο, και από εδώ θέλω να τερματίσω τέρμα κάτω, γιατί αυτό το ξύλο μου είναι ευαίσθητο ακόμα. Έχει ένα φύλλο 400. Και τώρα ξεκινάω την εφαρμογή. Λόγω το πανί μου είναι χοντρό, χρειάζεται να αφήσουμε πολύ αστέρα επάνω στην επιφάνεια στην οποία θα εφαρμόσουμε το πανί, για να μπορέσει να εμποτίσει με τη μία μέσα. Το πανί καταλαβαίνουμε ότι έχει κάνει εφαρμογή, ότι έχει εμποτιστεί σωστά, όταν αυτό γίνεται διάφανο που δεν καταλαβαίνουμε που έχουμε τοποθετήσει, σε ποια σημεία έχουμε τοποθετήσει πολυαστέρα. Λοιπόν, τώρα
σε αυτό το σημείο πιστεύω ότι είναι εντάξει. Θα φανεί βέβαια. Και το τσακίζω από τώρα όσο μπορώ. Και χρησιμοποιώ πάντα 2 σπάτουλες βασικά μαζί μου για να μπορέσω να βουτάω το πανί στις γωνίες βαθιά μέσα, γιατί είναι λίγο δύσκολο να το κρατήσω με κάποιον άλλο τρόπο. Λοιπόν, όσο έχω περάσει το πανί έτσι, θα αρχίσει την εφαρμογή του υγρού πολυαστέρα από πάνω, το πότισμα. Θα είναι λίγο θέλει επιμονή βασικά, γιατί έχει πολλές γωνίες αυτή η περίπτωση. Πάντα ποτίζουμε από πάνω, γιατί χύνεται ο πολυαστέρας προς τα κάτω, οπότε πηγαίνει κάπως μόνος του. Μετά από αυτό θα σας δείξω την εφαρμογή με το ρολάκι, το οποίο είναι το μεταλλικό. Το μεταλλικό ρολάκι βοηθάει στην εφαρμογή του πολυαστέρα πανί με πανί και να βγάζει τη βυσσαλίδα έξω. Όσο το πανί διατηρεί το λευκό χρώμα, σημαίνει ότι δεν έχει εμποτίσει μέσα. Όσο δεν εμποτίζει, δεν μαλακώνει. Όταν θα εμποτίσει, θα έχει μαλακώσει κιόλας. Αν κάπου δεν έχουμε περάσει, δεν μας εμποδίζει στο να σηκώσουμε και να περάσουμε πολυαστέρα μετά. Δεν έχει φτάσει το υλικό. Εντάξει, πάντα δεν πάντα τα υπολογίζουμε όλα. Καλό είναι να μην κάνουμε πάρα πολύ υλικό, γιατί αν δεν έχουμε κάτι έτοιμο να χρησιμοποιήσουμε μετά, θα βγει άχρηστο.
έχω ετοιμάσει λίγο παραπάνω. Να μπορέσουμε να τελειώσουμε. Σε αυτήν την περίπτωση εδώ πέρα υπάρχει ένα σακούλιασμα, λόγω ότι δεν είναι κατά μήκος η επιφάνεια όλη η ίδια, οπότε εδώ πέρα ας πούμε έχει εφαρμογή, εδώ δεν έχει εφαρμογή. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να τραβήξουμε το πανί κάτω για να εφαρμόσει. Εγώ προσωπικά το κάνω αυτό με 2 σπάτουλες. Σε αυτό το στάδιο παίρνω το ρολάκι το μεταλλικό, το οποίο το διατηρώ μέσα σε ασετόνι για να μην στεγνώσει, και αρχίζω και κάνω εφαρμογή από πάνω ώστε να μπορέσω να τσακίσω το πανί και να εφαρμόσει προς τα κάτω. Τώρα που περνάει το ρολάκι από πάνω, πατάει το πανί και εκτοπίζει ανάμεσα από τα 2 φύλλα τον πολυαστέρα. Εφάπτεται το ένα πανί με το άλλο και βγάζει τον περίσσιο πολυαστέρα επάνω και τη βυσσαλίδα σε περίπτωση που υπάρχει. Έτσι το πανί μένει εμποτισμένο με πολυαστέρα πολύ καλύτερα από το να το ποτίζουμε συνέχεια με το ρολάκι. Το πέρασμα του αρκετές φορές δεν είναι κακό, είναι καλύτερο, γιατί πάντα υπάρχει πιθανότητα να υπάρξει μετέπειτα φυσαλίδα. Δεν είναι στάνταρ ότι πάντα όταν το πατάμε παραμένει σε αυτό που το έχουμε αφήσει. Λόγω ότι οι επιφάνειες μας δεν είναι επίπεδες, είναι κάθετες και με γωνίες. Μπορεί κάπου ο πολυαστέρας να φουσκώσει και να δημιουργήσει φυσαλίδα.
Σε αυτήν εδώ την περίπτωση, για να πατηθεί η γωνία κάτω, δεν δουλεύω. Καλά να μην δουλεύουμε το ρολάκι πάνω κάτω, να δουλεύουμε μόνο από πάνω προς τα κάτω. Έτσι σουρώνει το πανί προς τα κάτω και εφάπτεται η γωνία, ώστε να μην διατηρείται ο αέρας εδώ πέρα μέσα. Αν το κάνουμε αυτό, το κάνουμε με πολύ απαλές κινήσεις, ώστε να μην μετατοπίζεται το πανί. Κάθε πανί που περνάμε χρειάζεται υπομονή για να υπάρξει τέλεια εφαρμογή. Κοιτάζουμε πάντα το πανί να είναι εμποτισμένο πολυαστέρα και να μην είναι φτωχό στην ποσότητά του, γιατί θα μας αφήσει κενά. Το ρολάκι το ότι έχει ρίγες βοηθάει πολλές φορές στο να μετακινούμε και τα φύλλα πάνω στην εφαρμογή του. Μέχρι στιγμής δεν χρειάζεται να ποτίσω άλλο από ό,τι φαίνεται, γιατί ήδη όταν το πατάω βγάζει πάνω υλικό. Λόγω του ότι το ξύλο αυτό από κάτω είναι σκάρπο, είναι φαλτσοκομμένο, ο πολυαστέρας δημιουργεί μια γέφυρα από το ένα ξύλο στο άλλο και δημιουργεί κενό. Για να το πατήσω αυτό το κενό χρησιμοποιώ πάντα σπάτουλες, τις οποίες απλά σουρώνω το πανί από κάτω προς τη γωνία του ξύλου προς τα πάνω. Μαζί μας πάντα έχουμε πινέλο, γιατί στις περιπτώσεις αυτές κάποια στιγμή μπορεί να δούμε σημεία τα οποία δεν χωράει το ρολάκι και πρέπει να εφαρμόσουμε με πινέλο. Συνεχίζω την εφαρμογή ακόμα στο ένα φύλλο που έχω βάλει πάνω. Έχω καλύψει μέχρι εδώ. Εφαρμόζουμε απαλά όπου θέλουμε να πατήσουμε τις τρίχες που προεξέχουν. Σε αυτή την εδώ την περίπτωση προσπαθώ να ενισχύσω ακόμα το κομμάτι από εδώ έως μπροστά, διότι το είχα τρίψει και είχα αφαιρέσει υλικό. Οπότε από τη στιγμή που τρίβουμε και αφαιρούμε υλικό, καλά είναι μετέπειτα να το ενισχύουμε λίγο παραπάνω. Για να είμαστε σίγουροι, όχι τίποτα άλλο.
Και όταν κάνουμε πάντα υλικό, καλά είναι να έχουμε οποιαδήποτε άλλη εργασία πάνω στο σκάφος που χρειάζεται πολυαστέρα έτοιμη, κομμένο το πανί. Σε περίπτωση που μας περισσέψει υλικό και δεν έχουμε σκοπό να συνεχίσουμε στο ίδιο κομμάτι, να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε το υλικό για κάτι άλλο για να μας βγει άχρηστο. Τις άκριες τις πατάμε με δύναμη, ώστε να διαλύσει το πάχος του πολυαστέρα, να αφαιρεθούν τρίχες και να μπορέσει να κάνει σβήσιμο. Χρησιμοποιώ τη σπάτουλα για το 0, γιατί το πανί μου έχει γυρίσει και πάνω προς τη γάστρα, οπότε προσπαθώ να πιέσω προς τη γωνία το πανί, πάντα από τη μικρότερη επιφάνεια προς το τέρμα, για να μπορέσουμε να κάνουμε εφαρμογή.